Καλησπέρα σας κύριε Κιλόνι, τι κάνετε? Καλησπέρα κύριε Ζαγόρα. Νόμιζα θα έλεγες ήρθε η ώρα του Γιάννη Βαλαόρα. Ναι, ναι, εκείνο μου βγαίνει. Και μετά δεύτερη επιλογή του Γιώργου του Ζαγόρα. Όταν ακούω αυτό το ήρθε η ώρα, πάντα μου έχει το Βαλαόρα στο μυαλό. Βέβαια. Και Βαλαόρα και Κμιέτσι και Άνταμτσι και Ζιόγα και Βουτυρίτσα και Παραφέστα και Μιτσιμπόνα και όλα. Κολομητρούση, Πασιαβούρα. Ωραίες εποχές. Βέβαια. Στρεϊλάου. Λείπει και η Λάρισα, έτσι. Λείπει, νομίζω ότι και η Ηρακλής και η Λάρισα είναι οι πιο ηχηρές απουσίες. Από το, όχι γενικά από την κατηγορία μόνο, από τον ελληνικό χάρτη τη κορυφαία κατηγορία σε κάθε χώρα που λέμε. Βουτυρίτσα, Παραφέστα. Ο μονοματάρη τότε στη Λάρισα. Γκμόχ. Μαδάρα. Γλίτσι. Λοιπόν, να πάμε στα. Επειδή μα πιέζει ο χρόνο. Έτσι λέω, να ξεκινήσουμε με Λίμπερο Μπέτ με χορηγό την Νόβμπετ. Έχουμε σήμερα πέφτει η αυλαία στην φάση των 16 στις δύο διοργανώσεις, τις υπόλοιπες δύο διοργανώσεις της UEFA. Χθες βράδυ ολοκληρώθηκε το παζλ της οκτάδας του Champions League με αναμενόμενα αποτελέσματα. Πέρασαν η Ρεάλ και η Νάπολη που εν πωλής είχαν περάσει από τα πρώτα παιχνίδια. Σήμερα έχουμε περισσότερο θέμα και στο Europa και στο Conference League. Ναι. Μια υπενθύμηση λίγο και τα σκορ των αγώνων των πρώτων. Στα πρώτα παιχνίδια και όπου έτσι αξίζει να ανασταθούμε. Ξεκινώντας από το Europa League, Sociedad Roma νίκη με 2-0 για την Ρώμα στο πρώτο παιχνίδι. Εγώ κράτησα τον Άσο, είναι στο 2-10 στην Novembet, τη Sociedad που νομίζω δεν ξέρω αν θα προκριθεί, αλλά έστω και μία νίκη, έστω και οριακή στον γκολ, 1-0-2-0 μπορεί να την πάρει. Η Ρώμα εκτός έδρας είναι άλλη ομάδα εν συγκρίση με ό,τι είναι στο Ολύμπικο και έχει μπροστά της παιχνίδι με τον τρίπι της πόλης με τη Λάτσιο την Κυριακή. Κάτι που φυσικά ισχύει και την Λάτσιο, η οποία θα παίζει την ίδια ώρα στην Ολλανδία με την Αλκμαρ του Βαγγέλη Παυλίδη. Θυμίζουμε ότι η Λάτσιο είχε χάσει το πρώτο παιχνίδι με 1-2 από την AZ. Για να επιστρέψουμε στο Betis με Manchester United. Η United εν πωλής είχε εξασφαλίσει την πρόκριση με το 4 του πρώτου αγώνα. Θα έχει κάποιες αλλαγές σήμερα. Η Betis στο ρεπορτάζ λέει θα παίξει με περισσότερους βασικούς από ό,τι στο Old Trafford. Νομίζω ότι αν επιβεβαιωθεί το ρεπορτάζ, έστω και μια νίκη γοήτρου, η Betis που είναι καλή ομάδα μπροστά στο κοινό της μπορεί να την πάρει. Μιλάμε για έναν άσο πλέον 3-70. Η United σιγά σιγά σαν αρχίζει να βγάζει κούραση και τη Southampton δεν κέρδισε. Παίζει από το 34 με παίκτη λιγότερο λόγω της αποβολής του Κασεμίρου που θα χάσει τα επόμενα 4 παιχνίδια εντός συνόρων. Έτσι μια νίκη γόντρου για την Betis, για όσους κυνηγούν υψηλές αποδόσεις, είναι μια επιλογή. Για μένα το μεγαλύτερο λάθος του τριημέρου του ευρωπαϊκού βάσει αποδόσεων είναι στο ζευγάρι της Φέγγενορντ με την Σαχτάρ. Ένα το πρώτο παιχνίδι που είχε γίνει στο δέντρο της Βαρσοβίας, εκεί στην Πολωνία παίζουν όλες οι ουκρανικές ομάδες λόγω πολέμου. Εδώ βλέποντας τις αποδόσεις και μου κάνει εντύπωση που ανεβαίνει ο άσος όταν περνάνε οι ώρες και πάει στο 7.40 το διπλό για μια Σαχτάρ η οποία εδώ και 15-20 χρόνια είναι μπαρδοκαπνισμένη στην Ευρώπη. Παίζει κάθε χρόνο Champions League, άλλες φορές προχωράει, άλλες φορές προβάζεται στο Europa League όπως συμβαίνει και σε αυτή την περίπτωση. Okay, αποδυναμωμένη στα χαρτιά τουλάχιστον λόγω πολέμου, αλλά εγώ ξέρω ότι φέτος στο Champions League στη Λειψία μέσα έριξε Ντόρτι 1-4, στη Celtic έριξε 1-1, θα μπορούσε κάλλιστα να κερδίσει, ακόμα και στον Bernabeu που έριξε με τη Real είχε ιτηθεί οριακά με 2-1 και μάλιστα στο εντός έδρας, εντός αγωγικών το εντός έδρας, πάλι στην Πολωνία είχε παίξει με τη Real Madrid της, παραλίγο να την κερδίσει, είχε σοφαριστεί στις καθυστερήσεις. Τώρα το να πλώνει η Φέγγενορντ 1-45 και 1-40, λες και παίζει με την Τβέντε ή την Ουτρέχτη, ξέρω εγώ, ή την Χέρενφέιν, επειδή το στοίχημα είναι παιχνίδι αποδόσεων, είναι πανύψηλη απόδοση στο διπλό. Η Ουκρανία είναι καλή ομάδα, σκοράρουν πάρα πολύ εύκολα, μπορεί να κάνουν τη ζημιά. Εγώ κράτησα το Χ2 με γκολ στην Όβμπετ που πλώνει πάνω από 4 μονάδες και καλύπτει και το ενδεχόμενο παράταση. Φράιμπουργκ Γιουβέντους 1-0 νίκη για τη Γιούβε στο πρώτο μάτς. Θα έχει δύσκολο έργο στη Γερμανία. Ο Τι Μαρία δεν θα ξεκινήσει βασικό σήμερα. Φενέρμπαχτσε Σεβίλη νίκη με 2-0 για τη Σεβίλη στο πρώτο μάτς. Φερεντσβάρος Λεβερκούζεν 2-0 η Λεβερκούζεν στο πρώτο παιχνίδι. Άρσεναλ Σπόρτινγκ 2-2 με αρκετές αλλαγές. Η Άρσεναλ που ξεκάθαρα έχει σαν πρώτο στόχο το πρωτάθλημα. Η Σπόρτινγκ είναι καλή ομάδα. Μπορεί να σκοράρει και εδώ έχουμε ένα καλοπληρωμένο γκολ. Είναι πάνω από 2 μονάδες το γκολ στο Άρσεναλ Σπόρτινγκ. Όπως και στο Ουνιόν. Σεντ Λουάζ Ουνιόν Βερολίνου. 3-3 το πρώτο παιχνίδι στο Βερολίνο και σήμερα περιμένω γκολ εκατέρωθεν και εδώ έχουμε από την Όφμπετ πολύ ψηλές αποδόσεις στο γκολ. Και ένα γρήγορο πέρασμα από το Conference League που στοιχηματικά δεν είναι τόσο, είναι πιο άβολο το πρόγραμμα και λόγω των αποδόσεων και λόγω των σκορ που έχουμε στα πρώτα παιχνίδια. Ένα μάτς που λογικά θα μας δώσει αρκετά γκολ το Σλόβαν Μπρατισλάβας Βασιλεία είχε λήξει 2-2 την περασμένη εβδομάδα. Είχαν παίξει την Μπρατισλάβα και τον Οκτώβριο για τους ομίλους και είχε λήξει 3-3.
είναι ζευγάρι που υπόσχεται γκολ. Σίβασπορ Φιωρεντίνα νίκη για ένα, με ένα 0 για τη Φιωρεντίνα στο πρώτο μάτς, πολύ χαμηλό το διπλό. Τζουργκάρντεν Λεχ Πόζναν 2-0 είχαν κερδίσει οι Πολωνοί στο πρώτο μάτς. West Ham AEK Λάρνακας, οι Άγγλοι είχαν κερδίσει με 2-0 στη Λάρνακα. Villarreal Anderlecht, ένας άσος που οριακά παίζεται 1-1 στο παλιά στις Βρυξέλλες, είναι σαφώς καλύτερη ομάδα η Villarreal και αναμένεται να πάρει την πρόκριση. Νις Σερίφ Τυρασπόλ νίκη με 0-1 για την Νις στη Μολδαβία. Και το Alkmaar Lazio 1-2, εκεί ήταν η ευκαιρία, το είχαμε προτείνει και ο Γιώργο, το διπλό της Alkmaar πλέον πάρα πολύ την περασμένη εβδομάδα και βγήκε 1-2 με τον Παυλίδη να σκοράρει κιόλας. Η Lazio, να πούμε απλά ότι και σήμερα δεν θα έχει τον Immobile και σίγουρα θα έχει το μυαλό της και στον τέρμι με τη Ρώμα την ερχόμενη Κυριακή. Γενικώς μιλάμε για ένα Σαββατοκύριακο που πέραν των δικών μας ελληνικών τέρμι, το Άρης ΠΑΟΚ και το ΑΕΚ Παναθηναϊκός, έχει και κλάσικο Κυριακή βράδυ Μπαρσελόνα Ρεάλ. Δύο μεγάλα τέρμι έχει Lazio Ρώμα στην Ιταλία και Ίντερ Γιουβέντους. Έχει Άγιαξ Φέγγενορντ που είναι το παραδοσιακό του τέρμι στην Ολλανδία. Γενικώς είναι στο κούτον τέρμι. Τέλεια. Άρα αύριο θα περιμένω την προσέγγιση του Θανάση Κυλώνη για το El Clásico της Θεσσαλονίκης. Τη στοιχηματική προσέγγιση. Ναι, ναι, αν και έχω πιο πολλή επιλογή από το αθηναϊκό ντέρμπι, αλλά θα μιλήσουμε και για το Βέβαια, τι Άρης ΠΑΟΚ έχουμε, δεν θα πούμε. Μας έδωσε την πρώτη, το σπαρταριστό, το φρέσκο, τη φρέσκα την απόδοση. Θα μας πεις αύριο περισσότερα. Ναι. Θα είμαι εκεί, από κοντά θα τα πούμε αύριο, εκτός απρόπτου. Α, ναι, τέλεια, εντάξει. Τέλεια. Της Παρασκευής. Έγινε με τον Νωρίς, όπως λες. Ναι, με τον Νωρίς, τέλεια. Ευχαριστώ, Θανάση. Να είσαι καλά.